η διαδικασία το οποίο πέφτει η ελιά από το τσουβάλι και σιγά σιγά επάνω τον ανεβάζει. Εδώ μέσα διαχωρίζει το φύλλο με την ελιά και μετά έρχεται και πέφτει εδώ πέρα μέσα και πλένεται και διαχωρίζει από κάτω τα φύλλα, τα ξύλα, τις δρομιές, πλένεται η ελιά και πέφτει μετά εδώ. Εδώ όταν αδειάζει λίγο και γεμίζει είναι η ζυγαριά. Γέμισε, τώρα αδειάζει. Και τώρα πάμε μέσα να δούμε τη συνέχεια. Τι κάνετε, καλά είσαστε? Είναι η ζυγαριά η οποία ζυγίζει την ελιά που πλήθηκε που είδαμε προηγουμένως και ζυγίζει να δει πόσο είναι καθαρή. Και εδώ επάνω ανεβαίνει η πλημμένη ελιά, πέφτει εδώ μέσα στο σπαστήρα, κάνει πάστα, μάζα και μετά φεύγει από εδώ και πηγαίνει εδώ πέρα. Το δικό μας είναι στο νούμερο 2 και εδώ πέρα είναι, είσαι μέσα Γιώργο, το οποίο αλεύει και ψήνει την ελιά σε μια θερμοκρασία, την αλεύει και ψήνει, τη ζεσταίνει την πάστα που βγάλαμε από μέσα και μετά μόλις φτάσει σε μια θερμοκρασία που θέλουμε βγαίνει εδώ πέρα και έρχεται εδώ πέρα. Γίνεται ο διαχωρισμός, το λάδι και το νερό. Και βλέπετε όπως βλέπετε εδώ και πέφτει στα δοχεία και πήραμε και το λάδι και του χρόνου.